say goodbye. I take you here at home, Patra. Oh. Ρε κουφάλες, τρυπήσατε τα λάστιχα των ανθρώπων για να έρθετε να κάνετε μπάνιο στην πισίνα. Δηλαδή δεν παίζεστε. Δεν παίζεστε. Δεν παίζεστε. Φτιάξαμε του κόσμου τις πρόκειες. Είμαστε άτυχοι γιατί σήμερα δεν έχει μασάζ. Ναι ρε φίλε. Χαμάμ έχει, Ναι. μασάζ όχι. Εντάξει. Χαμάμ θα κάνουμε την πλάκα στο χαμάμ θα κάνουμε πλάκα. Κατάλαβες, κάνετε τα παλιόπαιδα. Σκάσαν τα λάστιχα για να έρθουν για μπάνιο. Τώρα ζέστα. Ορίστε. 3 σκασμένα λάστιχα και περνάμε ωραία. Κάτσε ρε Μάκη. Είδες εσύ Λαστερίξ? Σαν φαντάσματα είσαστε ρε. Κάτσε εγώ κι εγώ περιμένω. Καλά μιλάμε, είμαστε για γέλια. Ρίξε. Καλό δεν ήταν αυτό. Απίστευτο μέρος. Πολύ ωραίο. Κοίτα πώς θα κάνουν τώρα. Κοίτα, κοίτα. Για πάμε μία με ενθουσιασμό. Ωραία Μάκα, γεια σου. Γιατί αυτό θα γράψει. Γεια σου ρε Μπακ. Έτσι, για πάμε. Μάκη για πλοηγό. Είσαι ευσηγητής. Χωρίς εσένα και Μάκης for president. την Πεμπέ δεν γίνεται τίποτα. Τι έγινε με την ΠΕΒΕ? Χωρίς εσένα και την Πεμπέ δεν γίνεται τίποτα. Τίποτα, χωρίς βέβαια. Δεν ξέρω αν το καταλάβατε. Ναι. Εγώ δεν κάνω πλάκα. Αναβαθμιστήκατε σαν ομάδα που ήρθε μια ΠΕΒΕ στην παρέα σας. Εγώ κάτι αυτοκόλλητα, αύριο το πρέπει να πάω να απολύσω. Εγώ παιδιά, Σε βγάλαμε στην Ευρώπη, δεν σε βγάλαμε. εγώ τα λέω τσεκουράτα. Του καρμπονάρα. Καλά πάει αυτά γενικά. Καλά πάει αυτά.
δεν μπήκες μπροστά. Εγώ μιλάω με το τηλέφωνο στη δουλειά μου. Το τηλέφωνο στη δουλειά σου. Πριν μας έλεγες ότι τους έκανες εκεί μαγκές να μην σε ενοχλήσουν πάλι. Στους συναδέλφους μου, όχι στους πελάτες μου. Πελάτες δεν παίρνουν μαγκές, αλλά εσύ δεν έχεις πελάτες και δεν το ξέρεις. Δεν έχω εγώ πελάτες. Όχι. Δεν έχω Ποιο εγώ έχεις δουλειά. πελάτη? Δεν έχω εγώ δουλειά έξω. Δεν έχεις πελάτη. Σήμερα έχει λιγότερη κίνηση, αυτό είναι καλό φίλε. Σήμερα έχει λιγότερη κίνηση. Κοντά στα 200, 180, 200. Δεν τους άλλους που δουλεύουν κάτω. Στις γραφές περιμετρικά έχει μπαλκόνι με κάγκελο, μπαίνουν από τις τρύπες και βγαίνουν και κάνουν συντήρηση. Έτσι γίνεται. Κάνουν τα κάγκελα οι άλλοι κάτω. Ναι. Αυτά για όσους νομίζουν ότι ο παχτός σοσιαλισμός δεν μπορούσε να κάνει έργα. Μόνο ο παχτός σοσιαλισμός θα κάνει αυτά. Κύριοι. Αλλά μας έχουν φάει την μπαμπάτσα των Αμερικάνων. Κανονικά. Έχουν φτιάξει τα μαλάκα. Οι Αμερικάνοι και τους βγάλανε τα δόντια. Ναι, καλά, αυτή η δουλειά των Δεν ήταν και Αμερικάνων. τίποτα ο Τσαουσέσκο, τίποτα. Ναι, μωρέ, εντάξει, εντάξει. Όχι ρε φίλε. Πάντα μέσα είναι ένα μπεμπέ και ένα κινέζικο. Τελικά πρώτος ποιος βγήκε? Κοίτα μη σε φάνει αρκούδες μπροστά, να σε βλέπουμε. Αυτό είναι το κακό. Δεν τρέχαμε πρώτος και δεύτερος στα βία, πώς θα τα οπλώει. Παναγιώτη θα μας φτάσουν όμως αυτά. Να τα κότσια, παιδιά. Ατομομηχανές. Μάκη,
Αυτά προφανώς θα νοικιάζουν εδώ, Ναι. Και σου λέει πάω ταξίδι, διακοπές με τις αρκούδες.
Περνάμε πάρα πολύ ωραία, Νίκο. Πάρα πολύ. Και επειδή το καλαμπουρίζω τώρα, έτσι, εγώ μιλάω σοβαρά, ξέρεις πόσο σοβαρός άνθρωπος είμαι. Πάρα πολύ ωραία. Εδώ θα φέρω και την όπλα. Τους επόμενους 2-3 μήνες θα ξανά. Έχει μια κλιτσάδα. Έχουμε διαφορά. Είδες πόσο γρήγορα έχει. Τι έχουν φτιάξει οι άνθρωποι εδώ, ρε. Είναι πάρα πολύ ωραία. Όταν πούμε στο ιστορικό κέντρο θα σε πάρουμε για λέγε. Και έχω το δάχτυλο έτσι στο κάσι. Πολύ ωραία. Ποιο? Αυτό και στο Άγιο το είδαμε το σομπρέλο. Ωραία που είναι τώρα. Γεια σου, σε τι ωραία μέρη μας έχεις φέρει ρε Μάκη. Ρε φίλε, Στα καλύτερα ευτυχώς μέρη που με μας. πήρατε μαζί σας. Στα
Ευτυχώς που με πήρατε μαζί σας. Σας έχω αναβαθμίσει, να ξέρετε. Τίποτα, άστο μόνο με το σήμα της BB. Τα λέει όλα. Για μείνε εκεί που σε ανοίγω. Μα έχει οθόνη, τι μαλακία. Περπατάμε εκεί στη Αυτά περιστρεφόντουσαν παλιά. Κάθε μια ώρα, λέει ο θείος. Κάθε μια ώρα αυτά γυρνάγανε και έβγαινε άλλη φιγούρα μπροστά. Αλλά κάποια χρόνια ξεχάσαν να του βάλουν λίγο φώτη. Τον είδατε το Δον Κιχώτη που πέρασε? Δεν τον είδατε, με το άλογο που πέρασε το Δον Κιχώτη. Τι κάνετε, τι βλέπετε ρε? Λίγη φαντασία θέλει για να γίνει η ζωή καλύτερη. Μίλα ρε Νίκο, μίλα. Εδώ είναι το μαγαζί. Πάμε, πού είναι τους? Θα πάμε το ξαναδεί. Φιλαράκι εδώ έρχεσαι και μένεις μια εβδομάδα έτσι. Ναι. Όχι μια μέρα, μια εβδομάδα. Hello. Μετά τη μία ώρα που βρω πενζινάδικο σταματάει. Έχουμε στάση κύριε Μάκη. Έτσι επικοινωνεί η ομάδα Αστερίξ. Όλοι λέμε την ιδέα μας και τελικά γίνεται ό,τι πει ο κύριος Πανουτσόπουλος. Τι κάνει, πληρώνει? Επικυρώνει. Όχι, εσύ πληρώνεις. Στάση θα κάνω. Στη μία ώρα στάση. Τα 3 τέρατα σταμάτα. Δεν βλέπω να φτάνω. Έλα παιδιά. Πάμε. Έλα γιατί θα το γράψω, χαιρετίστε. Πήγαμε. Γεια έλα. Έτσι. Γεια μας.
Έφυγες από πλοηγός και γλιτώσαμε, δεν ξέρω αν το κατάλαβες. Λέω, βγάλαμε από πλοηγό τον Νίκο και γλιτώσαμε. Του το είπα και... Πάρε με ένα τηλέφωνο την Όλγα. Ναι, να της πω πόσο παράδεισο θα κερδίσει στην επόμενη ζωή μαζί σου. Δηλαδή αυτό το πράγμα που τραβάει θα το ανταμυφθεί μετά ζωής, εννοείται. Δεν υπάρχει καλύτερη... Όχι, κοίταξε, Δηλαδή... θα γίνει και μια συνάντηση με τις γυναίκες. Ναι, ναι. Θα γίνει και μια συνάντηση με τις γυναίκες. Έτσι. Για να... Άμα δεις ο χαρακτήρας της Όλγας, για να γνωριστούμε καλύτερα. σου πήγε ο Τάκος. Λοιπόν, Άμα εντάξει. δεις την Όλγα τι Θα του χαρακτήρας πει και είναι. την άδεια στα αρχίδια σου, Νίκο, θα του πει. Όχι, πρέπει να γίνει μια συνάντηση γιατί έχω και τη δικιά μου η οποία μου λέει πως σε αντέχω, να δει πόσο χειρότεροι υπάρχουν. Πόσο χειρότεροι υπάρχουν από μένα, κατάλαβες. Να δει η Τζέννη πόσο χειρότεροι υπάρχουν από μένα. Να γίνει σύγκριση. Να δει, Τζέι. Ναι. Το αντίπαλο δέος. Η Όλγα δεν έχει καμιά δουλειά με αυτό που κάνω, γιατί το ξέρει πολύ καλά. Η ταυτότητα, η αστυνομική, γράφει ένα όνομα πάνω. Το έχω δει σε ένα έργο αυτό, ήταν ωραίο. Λέει, δεν λέει ταυτότητα το Σέμπος Έτσι, Να σου πω, τα λες πολύ ωραία. Δεν λέει το Σέμπος Νικολουλόπουλο, λέει Παναγιώτης Νικολουλόπουλος. Δεν λέει το Σέμπος, οπότε ο καθένας είναι ξεχωριστός. Δεν μπερδεύουμε. Και μοναδικός. Ποτέ δεν θα γίνουμε ένα. Έτσι. Καταρχήν η Όλγα πρέπει να είναι η μόνη γυναίκα στον πλανήτη όλο που το μισθό που παίρνει από την υπηρεσία τον κρατάει όλο. Όχι, υπάρχει δεύτερη γυναίκα. Όχι, τον κρατάει όλο δικό της. Υπάρχει και άλλη γυναίκα, δεν είναι η μόνη. Και η δικιά μου. Γιατί όλα τα πληρώνω εγώ. Μεγάλε. Και το μισθό της το παίρνει και το κάνει ό,τι θέλει. Πολύ μεγάλη η μαγιά που κάνεις. Δεν το σέβεσαι το κεφαλάκι. Καλά έκανε. Αυτό τι είναι, δεν είναι δικό μου. Τι έχει φέρει στη στεριά. Συγχαρητήρια κύριοι, τα καταφέραμε. Άρε Μάκη. Ήθελες τα συγχαρητήρια, ρε Μάκη, να ακούσεις. Μόνο να δεν πρέπει να πάει μπροστά σωστά. Να τα πάλι. Γιατί βάλαμε το παιδί μπροστά που σούμεται και το προλαβαίνουμε. Όχι, όχι. Έχει λαϊκή μυθές παρανίσες. Αφού δεν βρήκαμε το Δεν το ψάξαμε όλο. Αυτό είναι ένα ξύλο καρφωμένο. Καρφιά. Οκ.
Αφηρημένη τέχνη. Ή θα Μάλλον. είχαν κάτι τίποτα πάλι. Ή αφηρημένη τέχνη ή αφηρημένος αυτός που το έφτιαξε. Για πες λοιπόν πώς σου φαίνεται το Συμπίου. Σε άκουσα. Πώς σου φαίνεται το Συμπίου. Είναι απίστευτο. Καταρχήν ήταν μια πολιτιστική πρωτεύουσα το 2007 μετά την Πάτρα. Ήταν η επόμενη. Τώρα επειδή κινηματογραφήσει και αυτό που θα πεις θα μείνει στην ιστορία. Θέλω να πεις πόσο ευτυχισμένος είσαι που σας έφερα εδώ. Είμαστε πάρα πολύ ευτυχισμένοι που σε γνωρίσαμε, όχι μας έφερες εδώ. Εδώ θα ερχόμασταν εκ των πραγμάτων. Α, Άλλο αν έτυχε να δεις τη μανία μας κι εσύ. Αλλά είσαι πολύ καλό παιδί και αυτό μας φτάνει. το πιάνο πρέπει να μας φέρεις. Το βλέπεις. Το πιάνο πρέπει να Πού μας σε φέρεις. φέραμε ρε μάλι, ρε άντι με. Ρε Ήθελα να μην κλαπά. τραβήξουμε την κοπέλα, περίμενε. Ρε κλαπάφτη. Πού σε φέραμε. Σε πήραμε από τα νύχια της πεθεράς σου και πού σε φέραμε. Σωστό. Τι εδώ δεν παίρνω μάξα μέσα, Δεν έγινε τυχαία από εκεί. Αγόρι, είμαστε κουρασμένοι για λατσονί. Περιμένανε τότε στην ώρα τους. Το χάσαμε. Ναι, έχετε πίσω είναι. Io sono per Dar nu se întâmplă nimic. Hei, Victor, mi prego. Ο Μάκης ένα τέτοιο σε κάρβο στην Κωνσταντινούπολη. Εκεί, μεγάλη πλατεία. Ναι. Δεν κοίταξα τώρα, γι' αυτό σου λέω. Όλα τα μέρη μαζί με πολύ εδώ. Θα μας φάγανε. Φάγανε.